Καλησπέρα. Περί συγχωρήσεως και σήμερα, αλλά από την ανάποδη μεριά, δηλαδή τι γίνεται όταν εγώ ζητώ να με συγχωρέσουμε. Προτού όμως μπούμε στο θέμα μας, το σημερινό, των αιρετικών, θέλω να κάνω μία σύνδεση λίγο με το προηγούμενο βίντεο που ήταν για τη συγχώρεση, το οποίο γέννησε, με μεγάλη μου χαρά είδα να γεννά πολλές συζητήσεις, πολλά σχόλια και ίσως και κάποια θολά σημεία να επισημάνθηκαν. Οπότε θέλω να κάνω μια μικρή και ανακεφαλαίωση και σύνδεση της κεντρικής ιδέας του προηγούμενου βίντεο για τη συγχώρεση. Που ετέθη το θέμα αν έχει νόημα και πότε έχει νόημα να συγχωρώ ή να λέω ότι συγχωρώ. Όταν συμβαίνει κάτι στη ζωή μας, όταν έρχεται ένα γεγονός, όταν συμβαίνει κάτι μου κάνουν οτιδήποτε, οι πρώτες μου αντιδράσεις περιλαμβάνουν κάποια βασικά στοιχειώδη συναισθήματα, τα οποία παράγονται σε περιοχές της ύπαρξής μου που είναι εκτός συνείδησης, εκτός λογικής, εκτός νοητικής πρόσβασης. Δεν τα ελέγχω, αυτά παράγονται, είναι φυσιολογικά. Μου κάνεις κάτι, έρχεσαι επάνω μου, τραβιέμαι προς τα πίσω, φοβάμαι, θυμώνω, αντιδρώ με θυμό, με οτιδήποτε. Είναι μερικά πρωτόγωνα, πρωτογενή συναισθήματα, τα οποία παράγονται σε σφαίρες που δεν είναι προσβάσιμες από το λογικό και από τη συνείδησή μας. Αργότερα αυτά σταδιακά ανεβαίνουν, ενώ όχι γίνονται καλύτερα ή ανώτερα, αλλά υφίστανται συνθετότερες επεξεργασίες από πολυπλοκότερα στρώματα της ύπαρξής μας που περιλαμβάνουν μέσα το νου, τη λογική, τη σκέψη, τέλος πάντων όλες τις ανώτερες νοητικές μας λειτουργίες. Επομένως, το θέμα της συγχώρεσης δεν αφορά την παραγωγή των κάτω βασικών συναισθημάτων. Συνήθως φοριέται πάρα πολύ η μόδα του να εννοούμε τη συγχώρεση ότι εξαλείφουμε τα συναισθήματα, εξαλείφουμε τα αρνητικά συναισθήματα. Είμαι κάθετα διαμετρικά αντίθετος με αυτή την άποψη, διότι αυτά τα συναισθήματα, τα πρώτα που παράγονται, είναι εκτός πρόσβασης, δεν ελέγχονται από τη λογική μας, δεν μιλούν τη γλώσσα της λογικής μας. Το να πω ότι συγχωρώ κάποιον είναι μια απίστευτα πολύπλοκη διαδικασία, η οποία εμπλέκει πολλές παραμέτρους μέσα, εμπλέκει πολλά στοιχεία, πολλές μεταβλητές και είναι μια από άποψη συνθετότητας και μόνο πολύ έτσι ανώτερη διαδικασία. Επομένως, δεν τίθεται θέμα το να πω αν συγχωρώ ή με το διαζευτικό όχι. Στα κάτω στρώματά μου δεν τίθεται ζήτημα συγχώρεσης καν. Δεν υπάρχει η λέξη συγχώρεση, γιατί η περιοχή αυτή μιλά μια άλλη γλώσσα. Είναι αυτόματες πρωτογενείς αποκρίσεις φυσιολογικότατες σε όσα μας συμβαίνουν. Όταν λοιπόν εγώ ζητώ με το νου μου να καταπνίξω αυτά τα συναισθήματα, να τα εξωτερώσω, να τα εξαφανίσω, ουσιαστικά καλούμε να κοπώ στα δύο, να αυτοευνοχιστώ, να διαχωριστώ σε δύο κομμάτια. Τι μπορώ να κάνω? Μπορώ να αλλάξω, να ενωθώ, αν θέλετε, με τις όψεις μου, με τις πλευρές μου, που είναι στα ανώτερα επίπεδα της λειτουργίας μου, και εκεί πλέον, χωρώντας τα συναισθήματα, να δω αν με αφορά η συγχώρεση ως ολότητα πλέον. Ως συγχώρεση που έχει νόημα στα νοητικά ανώτερα επίπεδα, χωρώντας ταυτοχρόνως τα πρωτογενή κατώτερα αυτά πρώτα συναισθήματα που βγήκανε. Έτσι μπορώ να αποφασίσω εάν έχει για μένα νόημα να χωρέσω, να συγχωρέσω όλα όσα αφορούν αυτό το τραυματικό, το δύσκολο γεγονός. Επιπλέον, κάτι πάρα πολύ βασικό, ότι η συγχώρεση, νοούμενη έτσι όπως τη λέω εγώ, είναι μια ουσιαστικά προσωπική διαδικασία. Δηλαδή, εγώ αποφασίζω αν θα χωρέσω κάτι ή όχι. Τώρα, αυτό δεν σημαίνει πάντοτε ως μια ολότητα, εννοείται, έτσι, όπως το είπα πριν, ως ένα ολόκληρο που έχει και συναισθήματα και σύνθετες νοητικές επεξεργασίες. Τώρα, το αν αποφασίσω, μπορώ από αυτό να αποφασίσω ότι δεν θέλω να συγχωρέσω, δεν μπορώ να χωρέσω αυτό το οποίο έγινε και με κάποιον τρόπο αυτό σημαίνει ότι δεν συνεχίζω τη σχέση μου με αυτόν ο οποίος το προκάλεσε, τουλάχιστον κατ' εμέ, και εγώ νιώθω ότι το προκάλεσε.
Ωστόσο, αυτό δεν σημαίνει ότι εγώ δεν έχω χωνέψει το γεγονός. Μπορώ να το έχω μεταβολήσει, να το έχω, αν θέλετε, συγχωρέσει μέσα μου, αλλά αυτή η συγχώρεση μέσα μου να μην σημαίνει σώνει και καλά συνέχιση της σχέσης μου με αυτόν που με είχε παραβιάσει. Διότι φοριέται ευρέως έξω ότι συγχώρεση σημαίνει όλα με λιγάλα, δεν έγινε τίποτα, τσικλιντάν, τελειώσαμε, καθαρίσαμε, συνεχίζουμε όπως ήμασταν κανονικά και βλέπουμε τι γίνεται. Δεν είναι όμως έτσι, ιδιαίτερα αν το άλλο άτομο συνεχίζει να με επανατραυματίζει στο παρόν μου. Δηλαδή, τι θα γίνω εγώ, θα γίνω αυτός ο οποίος θα σηκώνει στην πλάτη του την ευθύνη των πράξεων των άλλων και θα τα χωράει διαρκώς? Όχι, μπορώ, αν θέλω, να διακόψω τη σχέση μαζί του. Συγχώρεση, λοιπόν, δεν σημαίνει κατά ανάγκη σώνει και καλά συνέχιση της σχέσης μου με αυτόν τον οποίον συγχωρώ. Μπορώ να συγχωρώ, να χωρώ ότι έγινε και να διακόπτω τη σχέση θαυμάσια. Πάμε λοιπόν στο σημερινό, αυτή είναι η βασική μου προσέγγιση, πάμε στο σημερινό μας θέμα. Τι γίνεται όταν εγώ κάνω κάτι ή νιώθω ότι κάνω κάτι σε άλλον και ζητώ να με συγχωρέσουν. Τι ζητώ ακριβώς εκείνη τη στιγμή? Έχει κάποιο νόημα να ζητώ να με συγχωρέσουν? Προσωπικά πιστεύω ότι έχει, αλλά μόνο μέσα από την εξής διάσταση. Καθόλου μέσα από τη διάσταση της εξηλαίωσης ή του έκανα κάτι κακό και να σβήσει το κακό, να εξαφανιστεί το κακό, να φύγει από εδώ, να σαπουνιστεί, να πληθεί, να πέσει αντισηπτικό επάνω του, να φύγει το κακό που έκανα. Όχι, καθόλου δεν το εννοώ έτσι. Το εννοώ αλλιώς, ότι ούτως ή άλλως τα ανθρώπινα όντα ξέρουμε από την νευροβιολογία σήμερα ότι είμαστε συνδεδεμένοι μεταξύ μας ούτως ή άλλως και μάλιστα όχι μεταφυσικά, όχι μαγικά, αλλά μέσα από τους ίδιους μηχανισμούς που παράγουν μη συνειδητά, έξω από νου και λογική και συνείδηση, την ίδια μας την εμπειρία και την αυτοσυναίσθησή μας. Τα ανθρώπινα όντα συνδεόμαστε και ζούμε σε ένα ενιαίο πεδίο φυσικής πραγματικότητας ούτως ή άλλως, όλοι μας, μοιραζόμαστε τον ίδιο κόσμο, όλοι, την ίδια φυσική πραγματικότητα, αλλά εκτός αυτού συνδεόμαστε και με πάρα πολύ λεπτόπλοκους και ιδιαίτερους μηχανισμούς. Επομένως, για μένα, η ανάγκη όταν ζητώ συγχώρεση, έχει νόημα να το ζητήσω, όταν νιώθω ότι κάτι έκανα και τάραξα πολύ αυτό το πεδίο. Αλλά δεν χρειάζεται να είναι λογικό αυτό να το ξέρω. Είναι μια αίσθηση ότι αυτούς τους αρμούς, αυτές τις συνδέσεις με τους άλλους ανθρώπους, τις παραενόχλησα, τις παραταρακούνησα, έκανα κάτι, δεν νιώθω καλά με αυτό. Πάβω να είμαι ένα μέλος αρμονικά συνδεδεμένο με την ολότητα. Οπότε έτσι, όταν το παρακάνω, ας το πούμε, ταράζοντας αυτή τη βαθύτερη αίσθηση ισορροπίας με ένα όλον το οποίο με ξεπερνά, τότε έχει και παραέχει νόημα να ζητήσω συγχώρεση, γιατί είναι σαν να θέλω να ξαναγρασάρω τους αρμούς, να ξαναμπούν τα πράγματα κάπως στη θέση τους. Επιπλέον όμως αυτή η διάσταση και αυτή η προσέγγιση της συγχώρεσης έχει να κάνει με μια άλλη τρομερή έννοια, με την έννοια της προσωπικής ευθύνης. Επομένως, είναι δική μου ευθύνη το να ζητήσω τη συγχώρεση. Τώρα, η θρησκεία μας έχει μάθει, όπως και κυκλοφορεί ευρέως, ότι αναθέτω στον άλλον. Δεν προσβάλλω τα πιστεύω κανενός. Προφανώς είναι σεβαστά, ειλικρινέστατα το λέω και εντιμότατα, αλλά οφείλω να διαχωρίσω τη θέση μου σε μερικά πράγματα, εφόσον κάνω τα αιρετικά και παίρνω την ευθύνη να απευθύνομαι σε εσάς. Μας λένε ότι η συγχώρεση των αμαρτιών μας, ή ό,τι θεωρείται αμαρτία, γίνεται μέσω του Χριστού ή μέσω κάποιου άλλου και στη ζωή. Υπάρχουν παραλλαγές αυτού του μοτίβου. Αν δεχτώ κάτι τέτοιο, σημαίνει πρώτον ότι το σωστό και το λάθος, το καλό και το κακό είναι αντικειμενικό, άρα κάποιοι ξέρουν ότι έγινε κάτι κακό, λάθος και εγώ αναθέτω να γίνει το σωστό από κάποιον. Και δεύτερον, ότι εγώ ουσιαστικά παραμένω παιδί, γιατί αναθέτω στον άλλον να ζητήσει συγγνώμη για μένα ή να με συγχωρέσει. Επομένως, είναι σαν να λέω, να χτύπησα εγώ τον Κωστάκη στο σχολείο και να λέω στον μπαμπά μου, μπαμπά, πάρε τον μπαμπά του Κωστάκη και ζήτα του συγγνώμη εκ μέρους μου, σε παρακαλώ. Αντί να πάρω εγώ την ευθύνη, να πάω εγώ να πω στον Κωστάκη κάτι. Επομένως, είναι μια
υπάρχει προσωπική ευθύνη στο σύστημα των κανόνων μέσω των οποίων εγώ ορίζω τι είναι καλό και τι είναι κακό. Εγώ ορίζω αυτά τα οποία, τι κάνω, τι πληρώνω, για αυτά τα κόστη κτλ. Οι όποιες, καθόλου δεν πιστεύω στη λέξη αμαρτία, αλλά οι όποιες σε εισαγωγικά πάντα αμαρτίες είναι δικές μου υποθέσεις. Τις φέρω, έχω την ευθύνη τους και πρέπει να μάθω να τις αντέχω. Να μην ζητάω από κανέναν να τις εξαφανίσει για μένα, για να νιώθω εγώ ήσυχος ότι καθάρισε η φάση, καθάρισε η συνείδησή μου, ξεπλήθηκε, έγινα κι εγώ λαμπερός και καθαρός όπως ήμουνα προτού, ας πούμε, κάνω αυτό ό,τι και να έκανα. Ό,τι και να είναι. Επομένως, η προσωπική ευθύνη λοιπόν κάνει το ζήτημα του να ζητήσω να με συγχωρέσουν κάτι και πάλι δικό μου και δεν εξαρτάται τελικά από το αν θα με συγχωρέσουν στην πράξη ή όχι και εννοείται βέβαια ούτε από το αν θα συνεχίσουν τη σχέση τους μαζί μου. Η συγχώρεση, το αίτημα για να με συγχωρέσουν πρέπει να αφορά καταρχήν, όπως είπαμε, το να δεχτώ εγώ ότι θέλω να επαναφέρω κάποια πράγματα και από εκεί και πέρα τιμώ την κατάσταση έξω από μένα, ευρύτερα από μένα, απευθύνοντας την, εξτομίζοντας την, αρθρώνοντας την ως αίτημα στον άνθρωπο τον οποίο έβλαψα. Αυτό έκανα κάτι για το οποίο θέλω να με συγχωρέσει, εν πάση περιπτώσει. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι πρέπει να με συγχωρέσει, ότι πρέπει να συνεχίσει τη σχέση του μαζί μου. Εάν τώρα εγώ χτυπιέμαι στα πατώματα ενοχικά και δεν ησυχάζω, αν δεν μου δώσει ο άλλος τη συγχώρεση, όπως πάρα πολύ συχνά γίνεται, τότε σημαίνει ότι χρησιμοποιώ τον άλλον, πάλι το χρησιμοποιώ για να είμαι ήρεμος εγώ. Πάω να βλέπω τι έγινε και ποια είναι η προσωπική μου ευθύνη σε αυτό, αλλά εξαρτώ το πώς θα νιώσω από ένα αποτέλεσμα. Είναι σαν να μην μπορώ να αντέξω αυτά τα οποία, να εξακολουθώ μάλλον, να μην μπορώ καθόλου να αντέχω αυτά τα συναισθήματα ενοχής, δυσαρέσκειας, λύπης, ό,τι θέλετε, όταν κάνω κάτι που θεωρητικά έχω βλάψει, νομίζω ή θεωρώ ότι έχω βλάψει κάποιον. Επομένως, το να ζητώ να συνεχιστεί σώνει και καλά η σχέση μαζί μου ή σώνει και καλά να με συγχωρέσουν, ουσιαστικά γίνομαι πάρα πολύ εγωιστής και ουσιαστικά βγαίνω από τη σχέση. Όπως επίσης πρέπει να βρω πολύ καλά, εγώ ο ίδιος έχω απόλυτη προσωπική ευθύνη στο να ορίσω τα συστήματα των κανόνων βάσει των οποίων πότε ορίζω εγώ ότι κάτι τάραξε στο πεδίο, κάτι κουνήθηκε στο πεδίο και θέλω να με συγχωρέσουν. Είναι κάτι που το νιώθω ή είναι κάτι που προκύπτει επειδή έτσι έμαθα ότι αν κάνω αυτό βλάπτεται κόσμος. Μην πάτε μακριά, ας πάρουμε το κλασικό των τυπικών σχέσεων. Ας πάρουμε την οικογένεια, παραδείγματος χάρη, έτσι. Οι έτοιμες, ετικεταρισμένες σχέσεις. Μπαμπάς μου είναι, μαμά μου είναι, γονιός μου είναι, παιδί μου είναι, αδερφός μου, ξάδερφος. Δεν θα γίνει αυτό, τώρα πώς? Δεν είναι όμως έτσι. Οι σχέσεις είναι πράγματα, είναι καταστάσεις ζωντανές, είναι αλληλεπιδράσεις παροντικές, ζωντανές, άμεσες. Εάν δεν έχουν νόημα να συμβαίνουν στο παρόν, δεν υπάρχει κανένας λόγος να συνεχίζονται. Είναι τοξικές, είναι δηλητήριο. Το αίμα γίνεται νερό. Το αίμα δεν γίνεται ποτέ νερό, δεν συμφωνώ καθόλου με αυτό. Το θεωρώ βλακώδες ίσα-ίσα. Γίνεται και παραγίνεται και μάλιστα δηλητήριο που κυλάει στις φλέβες μας. Πολλές φορές μπορεί να γίνει. Άρα το πότε εγώ θεωρώ ότι βλάπτω κάποιον, ας πούμε αν στεναχώρησα τον μπαμπά μου και τη μαμά μου, πρέπει να τους ζητήσω να με συγχωρέσουν επειδή τους στεναχώρησα. Τους στεναχώρησα όντως ή τους στεναχώρησα επειδή έτσι μου μάθανε ότι αν κάνω εγώ αυτό και εκείνο και εκείνο και εκείνο, αυτοί στεναχωριούνται και αν με έχουν μάθει μάλιστα να είμαι εγώ ο υπεύθυνος για την ευδαιμονία τους, τότε θα ζητάω 500.000 φορές τη μέρα συγχώρεση. Και όχι μόνο σαν παιδί, σαν ενήλικας και με πεθαμένους γονείς 90 χρονών στον τάφο μέσα, πάλι θα ζητάω συγχώρεση. Να με συγχωρέσουν. Άρα πρέπει να καθορίζω τους κανόνες προσεκτικά, το σύστημα κανόνων με το οποίο νιώθω ότι ταράζω κάτι και ζητώ να με συγχωρέσουν ή όχι. Αυτά για σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Υπενθυμίζω ότι στην περιγραφή του βίντεο πρώτον υπάρχει ο σύνδεσμος με τον οποίο μπορείτε να βρείτε τα βίντεο, όλα τα live βίντεο, τα αιρετικά που κάνω, εκτός Facebook, αν θέλετε να τα
διαδώστε κάπως, στην προσωπική μου ιστοσελίδα, και υπάρχει και ένας σύνδεσμος επίσης για μία φόρμα την οποία μπορείτε να συμπληρώσετε αν θέλετε, να μου δώσετε το mail σας, χωρίς να ενοχλώ, που και που σύντομες ενημερώσεις για το τι κάνω σχετικά με τα live βίντεο, άρθρα, πρωτοβουλίες, παραστάσεις, ομιλίες κτλ. Θα χαρώ πάρα πολύ να έχω το mail για να είμαστε λιγάκι ανεξάρτητοι από το εντελώς απρόβλεπτο και παραβιαστικό Facebook. Σας ευχαριστώ πολύ. Και κάτι ακόμα ξέχασα να πω, ότι τώρα το καλοκαίρι τα αιρετικά και αυτά θα ξεκουραστούν ένα μήνα. Επομένως, το επόμενο live βίντεο θα είναι από τα μέσα Σεπτέμβρη και μετά. Δεν ξέρω αν πέφτει 17 Κυριακή, θα το βάλω σε ανακοίνωση εκείνο τον καιρό. Θα είναι Τετάρτη ή Πέμπτη μετά τα μέσα Σεπτέμβρη, το επόμενο βίντεο των αιρετικών, με θέμα το οποίο θα προκύψει αναλόγως με τα σχόλια και τις αποκρίσεις σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, καλή συνέχεια, καλό το υπόλοιπο καλοκαίρι μας.